Τώρα τελευταία, σχεδόν όλοι προσπαθούν να επισκεφθούν το φεγγάρι. Θα υπάρχει κάποιος λόγος που δεν μας τον λένε, εκτός της ερευνητικής τους διαθέσεως. Επίσης είναι περίεργο γιατί, μετά το πρόγραμμα Απόλλων, μας λέγουν ότι η NASA διέκοψε τις επισκέψεις στο δορυφόρο. Υπάρχουν θεωρίες για την ύπαρξη της σελήνης, όπως την έλεγαν οι θεοί, ή μήνης, όπως την έλεγαν οι άνθρωποι. Πριν αναφερθούμε σε αυτές τις θεωρίες, καλό είναι να θυμηθούμε τα περί βαρύτητας. Ο Αρίσταρχος, εκατοντάδες χρόνια πριν τον Κοπέρνικο και τον Νεύτωνα, αναφέρει μία δύναμη με την οποία ένας πλανήτης ή άλλο σώμα οθεί αντικείμενα προς το κέντρο του. Η δύναμη αυτή κρατά και όλους τους πλανήτες σε τροχιά γύρω από τον ήλιο. Και ο Πλούταρχος μας θυμίζει ότι κανείς δεν είναι όρθιος, αλλά όλοι, πλην δύο, είμαστε στο πλάι λόγω της σφαιρικότητας και ό,τι μέγεθος και αν έχει το σώμα που πέφτει θα σταματήσει στο κέντρο της γης λόγω της δυνάμεως που το πιέζει, και επειδή στη γη και στα άστρα δεν υπάρχει επάνω και κάτω παρά μόνο κέντρο και πέριξ. Η δύναμη σε αυτή αποκαλείται πλέον βαρύτητα. Ο Άλμπερτ Αϊνστάιν περιέγραψε τη βαρύτητα ως μια καμπύλη στο διάστημα που τυλίγεται γύρω από ένα αντικείμενο, όπως ένα αστέρι ή έναν πλανήτη. Εάν ένα άλλο αντικείμενο βρίσκεται κοντά, έλκεται στην καμπύλη. Οτιδήποτε έχει μάζα, έχει επίσης βαρύτητα. Τα αντικείμενα με περισσότερη μάζα έχουν μεγαλύτερη βαρύτητα, αλλά δεν αναφέρει όρια, άρα ο κινούμενος με την ταχύτητα του φωτός αποκτά άπειρη μάζα και συνεπώς βαρύτητα, όπως προκύπτει από την εξίσωση. Είναι γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια γίνονται πάρα πολλές προσπάθειες από τους επιστήμονες και έχουν διατυπωθεί πολλές θεωρίες για τη βαρύτητα, οι οποίες δεν έχουν καταφέρει μέχρι σήμερα να εξηγήσουν τελικά και να ερμηνεύσουν με έναν κοινά αποδεκτό τρόπο τι είναι η δύναμη της βαρύτητας. Τελευταία διαπιστώθηκε ότι η λεγόμενη παγκόσμια σταθερά της βαρύτητας, αυτό το περίφημο Τζε που γνωρίζουμε όλοι από τα σχολικά μας χρόνια, είναι τελικά συχνότητα, και ότι η βαρύτητα είναι τελικά συχνότητες στο χώρο και εξαρτώνται από την πυκνότητα του χώρου. Έτσι, όσο μικρή είναι η πυκνότητα απομακρυνόμενη από ένα σώμα, τόσο μειώνεται και η συχνότητα. Η συχνότητα είναι το αντίστροφο της περίοδου, άρα η συχνότητα είναι ο χρόνος. Ένα σώμα λοιπόν για να κινηθεί σε μια συγκεκριμένη θέση του χώρου πρέπει να έχει τη συχνότητα του χώρου. Έτσι, γύρω από τον ήλιο οι πλανήτες μας σε συγκεκριμένες αποστάσεις που βρίσκονται κινούνται ακριβώς με τη συχνότητα που δημιουργεί το βαρυτικό πεδίο του ήλιου. Άρα και ο χρόνος περιστροφής τους είναι ακριβώς αυτή η συχνότητα. Έτσι, η θεωρία ή αν θέλετε η προσέγγιση για το τι είναι τελικά βαρύτητα φαίνεται να ξεφεύγει από την παραδοσιακή αντίληψη του Νεύτωνα ότι η βαρύτητα είναι μια δύναμη έλξης και καταλήγουμε μάλλον προς το συμπέρασμα, το οποίο πρέπει να το επιβεβαιώσουμε πειραματικά, ότι η βαρύτητα είναι δύναμη όσης, δηλαδή δύναμη όθησης. Η βαρύτητα είναι από τα πάνω προς τα κάτω, δεν είναι δύναμη έλξης. Θα έλεγα, έτσι δίνοντας έναν τρόπο κατανόησης, ότι η βαρύτητα γύρω από ένα σώμα είναι σαν μια αθέατη ελαστική μεμβράνη, ενεργειακή μεμβράνη είναι. Έτσι, όταν ένα σώμα προσπαθεί να ανέβει προς τα πάνω, ουσιαστικά τραβάει αυτή την μεμβράνη προς τα πάνω και στη συνέχεια η μεμβράνη το επαναφέρει στην αρχική του θέση και ξαναπέφτει προς το σώμα. Δηλαδή όλα τα σώματα στο διάστημα, επειδή δεν έχουν πάνω και κάτω, στο διάστημα έχουμε το κέντρο και την περιφέρεια, όλες τις αποστάσεις. Τα πάντα κινούνται προς το κέντρο της μάζας, προς το κέντρο ενός σώματος. Και αυτή η δύναμη που τα οθεί είναι η δύναμη της βαρύτητας. Προχωρώντας στις θεωρίες για την προέλευση της σελήνης, καλό είναι να κατανοήσουμε ότι ο Αρίσταρχος αναφέρθηκε στο πώς φαίνεται και όχι στο πώς είναι το ηλιακό σύστημα με κέντρο τον ήλιο, όπως ο Αριστοτέλης στο πώς φαίνεται με κέντρο τη γη. Από σταθερό όμως σημείο, κάπου στο διάστημα, η κίνηση των πάντων είναι διαφορετική.
Αυτή είναι η πραγματική κίνηση των γαλαξιών στο σύμπαν. Συνεπώς και αυτή είναι η κίνηση του άστρου μας του ήλιου και των πλανητών γύρω από αυτόν. Και μάλλον όχι ακριβώς γύρω από αυτόν. Επίσης, κάτι το οποίο έχει μείνει από τον τρόπο που γίνεται η σχολική εκπαίδευση είναι ότι οι πλανήτες μας και η Γη, ότι περιστρέφεται κυκλικά περίπου ή έστω με την μορφή μιας έλλειψης γύρω από τον ήλιο. Αυτό είναι μια εσφαλμένη αντίληψη. Ο ήλιος κινείται μέσα στο γαλαξία, γύρω από το γαλαξιακό κέντρο, με μια ταχύτητα περίπου 220 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Και την ίδια ταχύτητα που έχει ο ήλιος έχουν προφανώς και οι πλανήτες, οι οποίοι επιπρόσθετα έχουν και μια επιπλέον ταχύτητα, που είναι μια ταχύτητα που τους δίνει μια κίνηση γύρω από τον ήλιο που θεωρείται η μέση γραμμή. Άρα οι πλανήτες μας κινούνται γύρω από τον ήλιο ως αρμονικά κύματα. Και εμείς βέβαια ως στατικοί παρατηρητές, όταν από την Γη αντικρίζουμε το ηλιακό μας σύστημα, παρακολουθούμε τους πλανήτες, έχουμε την αίσθηση ότι περιστρέφονται όλοι οι πλανήτες και εμείς γύρω από τον ήλιο. Ναι, κινούμαστε γύρω από τον ήλιο, αλλά ταυτόχρονα κινούμαστε με πολύ μεγάλη ταχύτητα μέσα στο γαλαξία και η κίνησή μας είναι κυματοειδής γύρω από τον ήλιο. Με αυτή την προσέγγιση και τα παράδοξα έχουν ερμηνευτεί, όπως είναι για παράδειγμα το ανάδρομο της ροχής του Ερμή, που φαίνεται ότι ο Ερμής στο διάστημα κινείται προς μια κατεύθυνση και στη συνέχεια φαίνεται σαν να γυρίζει προς τα πίσω και να ξανακινείται. Και όλα αυτά βεβαίως έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι ο Ερμής κινείται με πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα σε μικρότερη τροχιά και έτσι κατά την πορεία τη δική μας τον πιάνουμε σε διάφορες στιγμιότυπα της τροχιάς του και έτσι δημιουργείται η εντύπωση ενώ δεν είναι αληθές. Οι θεωρίες για τον σχηματισμό της σελήνης είναι 4 από τους επιστημονικούς κύκλους. Η θεωρία της χάσης της γης, η θεωρία της ισόρευσης, η θεωρία της σύλληψης, η θεωρία της γιγάντιας πρόσκρουσης. Τις μεταφέρω όπως αναφέρονται στα βιβλία και στο διαδίκτυο. Θεωρία της χάσης της γης. Περίπου στα 1800, ο Γεώργιος Δαρβίνος, γιος του Κάρολου Δαρβίνου, πρότεινε ότι η Γη και το φεγγάρι μοιάζουν τόσο επειδή σε κάποιο σημείο της ιστορίας της η Γη γύριζε τόσο γρήγορα που κομμάτι του πλανήτη αποκολλήθηκε και εκτοξεύθηκε στο διάστημα. Εκεί παγιδεύτηκε σε τροχιά λόγω της βαρυτικής έλξης της Γης. Οι θεωρητικοί της χάσης υπέθεταν ότι το κομμάτι της Γης που σχημάτισε τη σελήνη προήλθε από το σημείο που σήμερα βρίσκεται ο Ειρηνικός ωκεανός. Όμως δείγματα από τη σελήνη απέδειξαν ότι ο Ειρηνικός ωκεανός είναι πολύ νέος για να είναι το σημείο από όπου προήλθε η σελήνη. Η θεωρία της ισόρευσης. Επίσης γνωστή και σαν θεωρία της συμπίκνωσης, η υπόθεση αυτή προτείνει ότι η Γη και το φεγγάρι σχηματίστηκαν μαζί, μαζεύοντας και συμπυκνώνοντας αστρικό υλικό, καθώς βρισκόταν σε τροχιά γύρω από τη μαύρη τρύπα στο κέντρο του γαλαξία μας. Αν όμως αυτό είχε όντως συμβεί, οι βαρυτικές δυνάμεις της μαύρης τρύπας θα είχαν συντήξει τα δύο πλανητικά σώματα σε ένα. Επίσης, ένα άλλο βασικό θέμα που προκύπτει είναι ότι αυτή η θεωρία δεν εξηγεί τη διαφορά στην πυκνότητα μεταξύ Γης και σελήνης. Θεωρία της σύλληψης. Η θεωρία της σύλληψης προτείνει ότι η σελήνη σχηματίστηκε σε άλλο σημείο του γαλαξία μας, τελείως ανεξάρτητα από τη Γη. Μετά, καθώς το φεγγάρι περνούσε κοντά από τη Γη, παγιδεύτηκε από τη βαρύτητά της. Τα προβληματικά σημεία αυτής της θεωρίας είναι ότι αν αυτό όντως είχε συμβεί, τότε το φεγγάρι δεν θα έμενε για πολύ σε τροχιά γύρω από τη Γη. Άλλο ένα προβληματικό σημείο είναι ότι μέσω της ανάλυσης των δειγμάτων αποδεικνύεται ότι Γη και σελήνη δημιουργήθηκαν περίπου την ίδια χρονική περίοδο.
Επίσης, η θεωρία αγνοεί βασικές αρχές του ηλιακού μας συστήματος. Για παράδειγμα, εάν ένα πλανητικό σώμα του μεγέθους της σελήνης περνούσε μέσα από το ηλιακό μας σύστημα, τότε θα παγιδευόταν από το Δία ή ακόμα και από τον Κρόνο. Μάλιστα, είναι γνωστό ότι ο Δίας δρά ουσιαστικά σαν προστάτης της Γης από πλανητικά σώματα κάθε μεγέθους, παγιδεύοντάς τα στο δικό του βαρυτικό πεδίο. Η θεωρία της γιγάντιας πρόσκρουσης. Η δεσπόζουσα θεωρία αυτή τη στιγμή είναι ότι ένα πλανητικό σώμα στο μέγεθος του Άρη προσέκρουσε στην αρχαίγονη Γη που ακόμα σχηματιζόταν, κομμάτι της οποίας εκτινάχθηκε σε τροχιά και σχημάτισε το φεγγάρι. Αυτή η θεωρία είναι καλή στο να εξηγήσει γιατί η Γη και η σελήνη έχουν τόσο παρόμοιες χημικές συστάσεις, αλλά δεν μπορεί να εξηγήσει γιατί η Γη και η σελήνη είναι χημικά πανομοιότυπες. Η απάντηση που οι επιστήμονες έδωσαν ήταν ότι ίσως ο προσκρούσας πλανήτης να ήταν φτιαγμένος εξ ολοκλήρου από πάγο ή ότι τα συστατικά του ομογενοποιήθηκαν με αυτά της Γης κατά την πρόσκρουση και έτσι δεν άφησε κανένα ίχνος. Άλλοι υποθέτουν ότι η χημική σύσταση του πλανήτου αυτού ήταν η ίδια με αυτή της Γης. Όμως μέχρι να μπορέσουμε να καθορίσουμε υπό ποια αγωνία έγινε η πρόσκρουση, το μέγεθος του πλανήτου και ποια ήταν η σύνθεσή του, η θεωρία της γιγάντιας πρόσκρουσης θα παραμείνει θεωρία. Μια πιθανή βελτιωμένη έκδοση της θεωρίας δημοσιοποιήθηκε στο Nature Geoscience το 2017. Η θεωρία προτείνει ότι πολλαπλά πλανητικά αντικείμενα χτύπησαν τη Γη. Τα αντικείμενα αυτά είχαν μέγεθος όσο της σελήνης ή όσο του Άρη. Από τις συγκρούσεις αυτές δημιουργήθηκαν συντρίμμια που εκτινάχθηκαν στη τροχιά, σχηματίζοντας δακτύλους όπως αυτούς του Κρόνου γύρω από τη Γη. Έπειτα αυτοί οι δακτύλοι μετατράπηκαν σε μικρά φεγγάρια πριν τελικά ενοποιηθούν σε ένα μεγάλο. Όπως παρατηρούμε, οι θεωρίες σε πολλά σημεία αλληλοαναιρούνται ή αυτοσυγκρούονται ή αυθαιρετούν. Θα ήθελα να κάνω μια επισήμανση που είναι άξια λόγου όσον αφορά την θέση του δικού μας φεγγαριού της Σελήνης σε σχέση με τη Γη. Η βαρυτική σταθερά του χώρου της Γης είναι 399.000 κυβικά χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο στο τετράγωνο. Και η απόσταση στην οποία βρίσκεται, η μέση απόσταση στην οποία βρίσκεται η Σελήνη από τη Γη είναι τόσο, είναι 399.000 χιλιόμετρα. Που σημαίνει ότι το βαρυτικό πεδίο της Γης έχει μια οριακή τιμή στη συγκεκριμένη θέση, με αποτέλεσμα η ταχύτητα στο χώρο λόγω της συγκεκριμένης συχνότητας να είναι ταχύτητα 1 χιλιόμετρο το δευτερόλεπτο. Πράγματι, η Σελήνη περιστρέφεται γύρω από τη Γη με ταχύτητα 1 χιλιόμετρο το δευτερόλεπτο, που είναι μια οριακή θέση, θα έλεγα ιδιαιτέρως σωστά επιλεγμένη. Και μάλιστα η περιστροφή της Σελήνης γύρω από τον άξονά της είναι τέτοια που σε μια πλήρη περιστροφή γύρω από τη Σελήνη να κάνει και μια περιστροφή γύρω από τον εαυτό της, με αποτέλεσμα πάντα να δείχνει το ίδιο πρόσωπο, να έχει πάντα το ίδιο πρόσωπο απέναντι στη Γη. Έτσι, αυτό είναι μια εξαιρετική ιδιομορφία που κανείς πρέπει να τη σχολιάσει, γιατί είναι μια πάρα πολύ ειδική θέση. Όσον αφορά τη Σελήνη, όσον τον τρόπο δημιουργίας της, υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες. Δεν θέλω να κάνω κάποιο σχόλιο πάνω στις θεωρίες που υπάρχουν. Αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι η πυκνότητα της Σελήνης είναι 3.346 κιλά ανά κυβικό μέτρο, δηλαδή περίπου μισή από την πυκνότητα της Γης, που είναι 5.505 κιλά ανά κυβικό μέτρο. Αυτό δείχνει ότι η Σελήνη μας ή έχει διαφορετική λιθολογική σύσταση ή διαφορετικά πρέπει να έχει αρκετά έγκυλα, αρκετά κενά στο εσωτερικό της, που παρότι έχει την ίδια δομή όσον αφορά φλοιό, μανδύα και πυρήνα με τη Γη, φαίνεται ότι στο εσωτερικό μπορεί να υπάρχουν έγκυλα τα οποία και δημιουργούν αυτή τη χαμηλή πυκνότητα. Ένα άλλο σημείο που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον είναι ότι η σκοτεινή πλευρά της Σελήνης
έχει διαφορετικά γεωλογικά χαρακτηριστικά και αν θέλετε κυρίως αυτό που έχει σημασία είναι ότι ο φλοιός, το πάχος του φλοιού στο πίσω μέρος της σελήνης είναι κατά 50 χιλιόμετρα μεγαλύτερο από τον φλοιό που βλέπει τη γη. Αυτά όσον αφορά τη σελήνη. Η είσοδος της σελήνης στο ηλιακό μας σύστημα, αν συνέβη, θα δημιουργούσε κάποια σοβαρά θέματα σε αυτό και κατ' επέκταση και κατά την προσέλευσή της στη σφαίρα βαρύτητας στον πλανήτη Γη. Δηλαδή, επιβράδυνση της περιστροφής, πιθανή παρέκκληση, ταλάντευση κλπ. Είναι γεγονός ότι καθώς κινείται το ηλιακό μας σύστημα μέσα στο γαλαξία, πάρα πολλά ουράνια σώματα, είτε είναι μετεωρίτες είτε είναι κομήτες, διέρχονται μέσα από το ηλιακό μας σύστημα. Κάθε τέτοια πορεία δημιουργεί διαταραχές στην κίνηση των πλανητών και αν βεβαίως ένα σώμα περάσει πολύ κοντά σε έναν πλανήτη, τότε πραγματικά τα αποτελέσματα μπορεί να είναι ολέθρια. Και αυτό γιατί η πορεία ενός σώματος, ανάλογα με τη μάζα του, μεταβάλλει το βαρυτικό πεδίο του σώματος, γίνεται μια αλληλεπίδραση και μπορεί να έχουμε, για παράδειγμα, ανατροπές, δηλαδή ο άξονας περιστροφής του σώματος να κλονιστεί κατά τέτοιο τρόπο μέχρι και να αναστραφεί. Και έχουμε τέτοια παραδείγματα στο ηλιακό μας σύστημα. Για παράδειγμα, ο πλανήτης Αφροδίτη, όλοι γνωρίζουμε ότι δεν περιστρέφεται εκδισμών προς Ανατολάς, αλλά περιστρέφεται ακριβώς αντίθετα. Δηλαδή, ο ήλιος εκεί, θα λέγαμε, στην Αφροδίτη βγαίνει από τη Δύση. Και μάλιστα η βαρύτητα στον πλανήτη Αφροδίτη είναι τόσο μεγάλη που η ατμοσφαιρική πίεση στην επιφανειά της είναι περίπου 85 με 90 ατμόσφαιρες. Και αν φανταστούμε ότι η Αφροδίτη έχει την ίδια περίπου μάζα με τη Γη, τότε αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε εύκολα να ερμηνεύσουμε. Ενώ η εξήγησή του είναι πάρα πολύ απλή στο τέλος. Κατά την αναστροφή του πλανήτη, που έγινε για κάποιο λόγο το οποίο ακριβώς δεν γνωρίζουμε, αλλά είναι πιθανό να οφείλεται στο πέρασμα ενός άλλου μεγαλύτερου σώματος, έχει κάνει δύο βαρυτικές ατμόσφαιρες. Έτσι, η κάθε ατμόσφαιρα έχει J, δηλαδή επιτάχυνση της βαρύτητας 9, 9, 81, έτσι έχουμε περίπου 85 ατμόσφαιρες πίεση στην επιφάνεια της Αφροδίτης. Σε περίπτωση λοιπόν που ένα σώμα, παράδειγμα της μάζας που έχει η σελήνη, το φεγγάρι μας, περνούσε μέσα από το ηλιακό σύστημα, τότε το ποια θα είναι η κατάληξή του, κανείς δεν μπορεί να το προσδιορίσει με ακρίβεια, γιατί είναι θέμα τροχιάς. Είναι θέμα τροχιάς σε σχέση με την σχετική θέση των πλανητών μέσα στο ηλιακό σύστημα κατά την περίοδο της εισόδου του. Έτσι, πολλά σενάρια θα μπορούσε κανείς να δημιουργήσει γύρω από αυτό, αλλά ας υποθέσουμε ότι ένα τέτοιο σώμα σαν τη σελήνη μας πλησίαζε την Γη. Τότε θα είχαμε καταστροφικά φαινόμενα στην επιφάνεια της Γης. Ένα θα ήταν ότι θα είχαμε τη δημιουργία παλιριακών κυμάτων, το ύψος των οποίων εξαρτάται από την απόσταση στην οποία θα έμπαινε αυτό το σώμα, αλλά θα ήταν καταστροφικά, θα μιλάγαμε για πλημμύρες. Θα είχαμε εκρήξη ηφαιστείων και ταυτόχρονα θα είχαμε και μία επιβράδυνση στην ταχύτητα περιστροφής της Γης γύρω από τον άξονά της, δηλαδή με λίγα λόγια θα μεγάλωνε η μέρα. Γιατί ακόμη και σήμερα οι παλήριες από το φεγγάρι μας δημιουργούν μείωση της ταχύτητας περιστροφής της Γης. Τη φρενάρουνε κατά την περιστροφή της. Παλήρια, για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι οι παλήριες, στις θάλασσες μας, στους ωκεανούς, έχουμε ακούσει ότι το νερό για 6 ώρες ανεβαίνει και αυτό λέγεται πλημμυρίδα, για 6 ώρες κατεβαίνει και λέγεται άμποτης. Το υψηλότερο σημείο είναι η πλήμμη, το χαμηλότερο είναι η ρηχεία και αυτό, με αυτή περίπου την περιοδικότητα, συμβαίνει σε όλους τους ωκεανούς της Γης. Και βέβαια για να ανέβει το νερό σε μια περιοχή, από κάπου έρχεται και αυτό λέγονται παλιριακά ρεύματα ή όπως λένε οι ψαράδες μας, μπασάς και βγαρσάς σε στενούς κόλπους και μικρούς κόλπους ή σε στενές θάλασσες.
Άρα λοιπόν όλα τα σώματα που επηρεάζουν βαρυτικά τη γη, όπως είναι η σελήνη και όπως είναι ο ήλιος, το κάθε σώμα δημιουργεί τις δικές του παλήριες. Όταν αυτές ανθρίζονται στη φάση των συζυγιών, δηλαδή όταν έχουμε νέα σελήνη ή πανσέλινο που τα τρία σώματα, γη, σελήνη και ο ήλιος βρίσκονται στην ίδια ευθεία, τότε έχουμε τις παλήριες συζυγιών, δηλαδή η θάλασσα ανεβοκατεβαίνει πολύ, το εύρος διακύμανσης είναι πάρα πολύ μεγάλο, ανάλογα με την περιοχή. Για παράδειγμα, εδώ στην Ελλάδα, και επειδή γενικά η Μεσόγειος είναι μια κλειστή θάλασσα, ανεβοκατεβαίνει περίπου μέχρι 1,5 μέτρο. Όμως, για παράδειγμα, στον Γκάλεγκο της Αργεντινής ανεβαίνει 16 μέτρα. Στον Bristol Channel της Αγγλίας ανεβαίνει 12 μέτρα και πέφτει η θάλασσα. Ή στη Βόρεια Θάλασσα είναι περίπου στα 4 μέτρα. Δηλαδή, μεγάλες οι διακυμάνσεις στον Παγκόσμιο ωκεανό. Στην περίπτωση βέβαια, όταν έχουμε τετραγωνισμούς, δηλαδή όταν ο ήλιος, η γη και η σελήνη συμπατρίζουν ορθή γωνία, στο μεσοφέγγαρο, τότε ο ήλιος τραβάει από την μια πλευρά, η σελήνη τραβάει από την άλλη, αλληλοαναιρούνται αυτές οι δράσεις και έχουμε τα χαμηλότερα εύρη και τα λέμε παλήριες συζυγιών. Άρα λοιπόν, τα σώματα που επηρεάζουν βαρυτικά τη γη, την επηρεάζουν και όσον αφορά την κίνηση των ωκεανών, αλλά γενικότερα επιβάλλουν έναν τύπο, όπως έλεγα, έναν καρδιακό παλμό, ο οποίος μεταφέρεται και στα έμβια όντα και στα φυτά. Όλοι ξέρουμε ότι οι αγρότες μας για να κλαδέψουν ή για να κόψουν ένα δέντρο κανονίζουν το κόψιμο σε σχέση με τις φάσεις του φεγγαριού. Γιατί ακριβώς ο σεληνιακός παλμός, ο παληριακός παλμός είναι και μέσα στους ρυθμούς των δέντρων, είναι και μέσα στους ζωντανούς οργανισμούς και όλα αυτά τα γνωρίζουν, ακόμη και αν δεν ξέρουν επιστημονικά, τα γνωρίζουν οι αγρότες μας, τα γνωρίζουν οι κάτοικοι, τα γνωρίζει ο κόσμος, έχει αυτή την εμπειρία και την εφαρμόζει πρακτικά. Συμπερασματικά, όλα τα ουράνια σώματα αγγελοεπηρεάζονται το ένα το άλλο. Θα ευχόμαστε κανένας κομήτης, κανένας μετεωρίτης να μην πλησιάσει τόσο πολύ κοντά τη γη, έτσι ώστε να ανατρέψει τη σημερινή κατάσταση στην οποία έχουμε μάθει να ζούμε και έχει διαμορφώσει κλιματολογικές συνθήκες τέτοιες για την επιβίωσή μας. Η Ελληνική Γραμματεία μας λέει: όπως αναφέρεται στα βιβλία του Αθανασίου Σταγυρίτη, Ογυγία ή Αρχαιολογία, κατά την καταστροφή η οποία έγινε επί άρχοντος Ογίγου, συνέβησαν όλα τα προηγουμένως αναφερθέντα γεγονότα. Δηλαδή, παράλλαξη των αστέρων, μεταβολή της πορείας του μεγέθους και του χρώματος της Αφροδίτης, σεισμοί, ενεργοποίηση ηφαιστείων, πελώρια παλιροϊκά κύματα και κλειδονισμό του πλανήτη. Το τελευταίο έφερε τον πλανήτη σε θέση όπου η ηλιακή ακτινοβολία σε μικρό χρονικό διάστημα επέδρασε στο λιώσιμο των πάγων, όπου το μεγαλύτερο μέρος τους τότε πιθανόν να ήταν σε έδαφος, με συνέπεια την αύξηση των υδάτινων μαζών υπερβολικά. Τότε δηλαδή δημιουργήθηκε η Μεσόγειος θάλασσα και συνεπώς και το Αιγαίο πέλαγος, το λιβάδι με τις Αίγες. Εκείνα τα γεγονότα περιγράφει ο μύθος του Φαέθωνος με το άρμα του ηλίου. Η Ογυγία είναι η πραγματική προϊστορία των Ελλήνων και η πρώτη από τις τρεις καταστροφές που κατέγραψαν οι πρόγονοί μας, με τις περισσότερες συνέπειες για τη φυλή και την έναρξη των οικογενειών γνωστών ως ελληνικών φύλων, που έφερε και τις αντιπαραθέσεις αυτών. Η ημερομηνία της καταστροφής είναι άγνωστη. Εικάζεται σε δεκάδες χιλιάδες έτη π.Χ. Ακολούθησαν ο κατακλυσμός του Δευκαλίωνα και της Πύρας, δηλαδή του Λευκού και της Πυρόξανθης, ο οποίος ήταν τοπικός στη Μεσόγειο και μάλλον προήλθε από το μετεωρίτη, ο οποίος προσέκρουσε στην ίσο Κρήτη και δημιούργησε τα αστερούσια όρη του νησιού. Μετά από αυτόν τον κατακλυσμό, οι κάτοικοι της Χερσονήσου του Ένου αρχίζουν επιμιξία με κάποια βάρβαρα φύλλα. Οι πέτρες που πέταγαν πίσω τους και γίνονται άνθρωποι, οι αποκαλούμενοι λαοί και χαμεγενείς, όρος προσβλητικός για Έλληνες της αρχαίας και κλασικής εποχής. Και τέλος, ο κατακλυσμός του Δαρδάνου, όπου το Αιγαίο και κατά συνέπεια και η Μεσόγειος δέχτηκαν τα νερά του Ευξήνου Πόντου, Μαύρης Θάλασσας, ο οποίος πρέπει να ήταν μεγαλύτερος του παρόντος και πιθανόν να περιείχε και την Αζωφική θάλασσα, η οποία ξεχώριζε όταν ανακατανεμήθηκαν τα ύδατα. Το λεκτικό Δάρδανος
προέρχεται από τις λέξεις δα, η πρώτη ονομασία της γης με τη θεότητα Δαΐρα αντί της Δήμητρας, η οποία είναι νεότερη, από το λίμα ρο που δειλεί τη ροή και δαν δανός που σήμαινε τότε ποταμός. Η λέξη δάρδανος περιγράφει τον τρόπο της πλημμύρας από το φούσκωμα των ποταμών και την υπερχείληση αυτών. Αυτός κατεγράφει και στο έπος του Γιλγαμές των Βαβυλωνίων. Την προκατακλυσμιαία εποχή η γη, το έδαφος, εκαλεί το δα. Ο πλανήτης λεγόταν Έρα και η θεότητα της γης ήταν η Δα-Έρα, δηλαδή Δάιρα. Μετά τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα, η Δα έγινε Γα και μετέπειτα Γη, η θεότητα Δι-Μήτυρ, Δήμητρα και η Έρα Ρέα. Κατά την Μικηναϊκή περίοδο, το έδαφος ονομάζεται Άρουρα. Στη συλλαβογραφία Α-Ρε-Ρα, και εξακολουθούμε να το βρίσκουμε και σήμερα στη σύνθεση, παραδείγματος χάριν Αρουραίος, ο ποντικός της γης, ο Αγροπόντικας. Γνωρίζοντας τα ανωτέρω, μπορούμε να προχωρήσουμε και να ακούσουμε τι αναφέρουν για την έλευση της Ελλήνης Μήνης και των καλυμμένων θεών της εποχής ο Πλούταρχος, ο Παυσανίας, ο Πλάτων, τα Ορφικά, οι Πυθαγόροι, ο Αριστοτέλης, ο Απολώνιος ο Ρόδιος, ο Ηρόδοτος, ο Ξενοφόντας, ο Θουκυδίδης, ο Ησύχιος Αλεξανδρεύς και ο Αναξαγόρας και πολλοί άλλοι. Είναι ακριβείς και μεταφέρουν και γνώσεις παλαιότερων αυτών. Απλά να έχουμε υπόψη ότι Σελήνη ονομάζεται από τους θεούς και Μήνης από τους ανθρώπους, διότι έφερε το μένος της στη γη κατά τη γυτνίασή της, δηλαδή οι διάφορες καταστροφές και θάνατοι που συνέβησαν. Αρκάδες. Μια ονομασία με διαφορετικές έννοιες. Κάποιοι λέγουν ότι προέρχεται από την αρχαϊκή λέξη αρκτά, αρκούδα δηλαδή, και κάποιοι από την αρχαϊκή αρκτό, δηλαδή κυβότιο όπου φυλάσσονται πράγματα από τη φθορά, διασώζονται δηλαδή, εξού και το αρκά ή κυβωτός λατινικά, συνεπώς διασωθέντες. Μελετώντας, κλείνω προς τη δεύτερη άποψη και πιστεύω πως θα αποκαλούνται αρκτάδες και όχι αρκάδες, όπως εξακολουθούμε να ονομάζουμε τους αστερισμούς της μεγάλης και μικρής άρκτου, δηλαδή αρκούδας, και του αρκτούρ, δηλαδή της αρσενικής αρκούδας. Οι αρκάδες είναι απόγονοι των πελασγών, δηλαδή αγροτών στα υψίπεδα της κεντρικής Πελοποννήσου, πρωτοελληνικών φύλων, όπως φιλέλεγες, δηλαδή οι Ορεσίβοι Ποιμένες. Για να αντιληφθούμε την ονοματολογία, πρέπει να καταλάβουμε ότι πέλαγος είναι το λιβάδι. Εκεί οι άνθρωποι πελάζουν, συναναστρέφονται μεταξύ τους, μιας και σαν αγρότες δεν ακολουθούν τα κοπάδια για την τροφή τους και παραμένουν στον ίδιο χώρο. Οι ονομασίες είναι προκατακλυσμιαίες από την εποχή όπου η Μεσόγειος δεν ήταν θάλασσα, αλλά λιβάδια με ποταμούς και λίμνες, με αγροτικούς και κτηνοτροφικούς οικισμούς. Ομιλούμε για χρονολογίες πρώτου Ογίγου κυβερνώντος, οπότε και δημιουργήθηκε η Μεσόγειος θάλασσα. Όταν επανήλθαν οι Ηρακλειδείς, Δωρυείς, στην Πελοπόννησο, προσπάθησαν να καταλάβουν και την Αρκαδία, δηλαδή την περιοχή που σήμερα λέγεται Μαντίνια, Τρίπολη, Λυκόσουρα κλπ. Επικαλούμενοι την παλαιότητά τους στη Χερσόνησο του Ένου, Βαλκανική. Οι Αρκάδες απήντησαν ότι αυτοί ευρίσκονται σε αυτόν τον τόπο πρώτης αφήξεως της Ελλήνης. Μέχρι και σήμερα υπάρχει σύλλογος προσελλήνων στην Αρκαδία. Ο Πλούταρχος, στο βιβλίο του Περιήσιδος και Οσύριδος, μας αναφέρει ότι αυτοί ερωτεύτηκαν στο σκοτάδι της μήτρας της Ρέας, τη Σελήνη δηλαδή, πριν καν γεννηθούν στη γη. Η Ρέα, δηλαδή η γη, εγκυμονούσα τα παιδιά του Κρόνου αλλά και του Ερμού, δεν μπορούσε να γεννήσει διότι το έμαθε ο ήλιος, ο σύζυγός της, και σε καμία ημέρα του έτους δεν της επέτρεπε να γεννήσει. Ώσπου ο Ερμής αφαίρεσε από την Μήνυμη, τη μήτρα της Ρέας, ένα 70 της φωγκοφορίας της και έτσι προσθέθηκαν στο έτος 5 ημέρες, τις οποίες δεν γνώριζε ο ήλιος. Σε αυτές η Ρέα γέννησε όλους τους θεούς και δαίμονες
δηλαδή δασκάλους και καθοδηγητές της ανθρωπότητας. Μάλιστα ο Πλούταρχος και τη ιερέας του Απόλλωνος μας λέγει ότι οι θεοί δεν ήταν των θείων, αλλά δεν ήταν και άνθρωποι. Ήταν μακροβιότατοι, ανώτεροι στη νόηση και στη δύναμη, αλλά διακατέχοντο και από αδυναμίες, όπως και οι άνθρωποι. Αυτοί βοήθησαν σε γνώσεις τον άνθρωπο. Πολλοί από τους θεούς και τις θεές ήλθαν σε συνουσία με τους ανθρώπους και έτσι έγιναν οι λεγόμενοι ημίθεοι, οι οποίοι υπερτερούσαν σε δύναμη και νόηση, αλλά ήταν βραχίδιοι όπως οι άνθρωποι. Την άποψη ότι υπήρχαν όντα στη σελήνη εξέφραζαν οι Πυθαγόροι καθώς και ο Αναξαγόρας, όπως γράφει ο Διογέννης ο Λαέρτιος και ο Πλούταρχος στο σύγγραμμά του περί του εμφαινομένου προσώπου το κύκλο της σελήνης. Εκεί στη σελήνη κατοικούν οι δαίμονες και κατεβαίνουν στη γη για να φροντίσουν τα μαντεία και τις ανώτατες τελετές. Γίνονται τιμωροί και προστάτες έναντι των αδικημένων. Όταν όμως φάλουν και βλάπτουν, τιμωρούνται σε ανθρώπινα σώματα. Αυτοί ήταν οι ιδαίοι δάκτυλοι, οι κορύβαντες, οι τροφονιάδες και πολλοί άλλοι. Κάποιοι άλλοι όμως κακίζουν και εκδικούνται, όπως οι Τίτιοι, οι Τυφώνες και ο Πίθων, που κατέλαβε τους Δελφούς και η έπαρσή του έφερε αστάθεια και βία. Ο Πλάτων, εις το σύγγραμμα Τίμεως, περιγράφει μίαν άλλη γη, άνευ περάτων, την οποίαν οι αθάνατοι ονομάζουν σελήνη, οι δε άνθρωποι μήνυν, η οποία έχει πολλά όρη, πολλάς πόλεις και πολλάς κατοικίας. Αυτό το μετέφερε από τα γραφικά που γράφουν: «Μίσα το δάλιν γέα απείρατον, ίντε σελήνη αθάνατη κλίζουσιν, επιχθόνη δε τεμίνιν ή πολλά ούρε έχει, πολλά άστεα, πολλά μέλαθρα». Ως προς τους Αρκάδες δεν υπάρχει τίποτα το μυθικό. Απλά μετέφεραν τη μετονομασία τους σε κάποιον γενάρχη, όπως συνήθισαν οι ελληνικές οικογένειες, οι οποίες καλούνται ελληνικά φύλλα. Είναι παρόντες αποδεδειγμένως εξ αρχής και πανταχού στην ελληνική ιστορία και είναι στην ουσία οι πρώτοι οι οποίοι ήλθαν σε επαφή με τους αποκαλούμενους θεούς. Θεοί, πιθανόν λόγω της ταχύτητας την οποία διέθεταν τα μέσα μεταφοράς τους, οι διάφοροι ύποι και άρματοι. Ο Λυκάων, ο βασιλεύς της Αρκαδίας, εδέχεται συχνά επισκέψεις από το Δία και υπερβάλλοντας κάποια φορά, υπέπεσε στο σφάλμα να του προσφέρει μικρό παιδί για γεύμα. Αυτός ανέτρεψε το τραπέζι και καταράστηκε τον Λυκάωνα να γίνεται ζώο και μάλιστα λύκος κατά την πανσέλινο. Ο Δίας έκανε μεγάλο αγώνα για τους ανθρώπους εναντίον του είδους του, που στη διατροφική του συνήθεια περιελάμβανε και εμάς, ώστε να αποκλειστούμε από τη διατροφή τους, σαν άτομα διανοίας και όχι κοινά ζώα. Διεξήγαγε πολέμους επικράτησης εναντίον των γιγάντων και τιτάνων, όπου και φυλάκισε τον χρόνο. Ως φαίνεται, οι λεγόμενοι θεοί είχαν πληθυσμιακό πρόβλημα και κατά την άποψη του Διός και της ομάδας του, ήμασταν η σωτηρία της διαιώνισης τους στον πλανήτη, έστω και με μείωση του χρόνου διαβίωσης του απογόνου. Πιθανόν υπήρχε κάποια συμβατότητα των δύο ειδών, την οποία, με την τεχνολογία που διέθεταν, την αύξησαν. Η μυθολογία περιέχει πολλούς γάμους μεταξύ των ανθρώπων και των θεών, με τον απόγονο να έχει πάντοτε μεγάλες ικανότητες και δυνατότητες, αλλά βραχύδιο. Οι πρόγονοι θεωρούσαν αυτόν απογόνους των θεών. Δια αυτόν τον λόγο ορκίζοντας τον Σύριο ως υπέρτατο όρκο. Οι υπόλοιποι κάτοικοι του πλανήτη εκαλούντο χαμεγενείς, διότι γεννήθησαν από τις πέτρες του Δευκαλίωνος και της Πύρας. Στο βιβλίο των ηθικών του Πλουτάρχου, περί Ίσιδος και Οσύριδος, παρατηρούμε ότι περιγράφεται η έλευση της σελήνης
με τα επακόλουθα αυτής. Δηλαδή, η εμπλοκή του πλανήτου Κρόνο για την αποφυγή της έλξεως και συνεπώς καταστροφής της από τον ήλιο, η συμβολή του πλανήτη Ερμή στην τοποθέτησή της σε τροχιά γύρω από την Γη. Την ταλαιπωρία της Ρέας, Γης, έως ότου αποκατασταθεί η τροχιά της Σελήνης γύρω από τον πλανήτη. Η μείωση της ταχύτητας περιστροφής του πλανήτη Γη κατά 1/70 που προσέδωσε στο περίλιο άλλες 5,14 ημέρες κλπ. Με την ομαλοποίηση της τροχιάς ξεκίνησε η έξοδος και κάθοδος των λεγόμενων θεών στη Γη. Εν καιρό μετά την άφιξη, κάποια ομάδα από αυτούς ανέλαβε την εκπαίδευση των πληθυσμών του πλανήτη. Άλλες όμως είχαν διαφορετικές απόψεις σε διάφορα θέματα. Οι διάφορες αυτές απόψεις είναι που δημιούργησαν και τη διαφορετική εμφάνισή τους στους διάφορους πληθυσμούς σαν ανθρωπόμορφες ή ζωόμορφες υπάρξεις. Σε εμάς τους Έλληνες όλοι ήταν ανθρωπόμορφοι. Γι' αυτό και στο Αιγυπτιακό Πάνθεο ο Όσιρις και η Ίσις, ελληνικές θεότητες, οι γονείς τους, καθώς και οι εκφάνσεις Νέφτης, Μαθόρ, Μαάτ, Πτά, Γеб, Νούτ κλπ. Είναι ανθρωπόμορφοι. Βέβαια, ως ατελή όντα και οι θεοί έσφαλαν, μετανοούσαν, κατέκριναν ή υποστήριζαν καταστάσεις και θέματα. Οι θεοί είναι και αυτοί διασωθέντες και η κατοικία της διάσωσής τους ήταν η σελήνη, όπως αναφέρεται και στα γραφικά, αλλά για τους ανθρώπους ήταν η Μήνης, η οποία έφερε το μένος στη ρέα Γη με θανάτους και καταστροφές και ολοκληρωτική τροποποίηση των πάντων επάνω σε αυτήν. Αυτά αναφέρονται στην ελληνική γραμματεία, η οποία ποτέ δεν αναφέρεται σε παραμύθια, μόνο σε μεταφορά γεγονότων μέσω των μύθων, δηλαδή των λεγόμενων των παλαιών.